Αχ, κρετεώστη. Όσο και να σου πούνε δεν θα καταλάβεις ποτέ τι γίνεται. Έχουμε πάλι σήμερα θέμα Τεώστη. Και όχι, δεν είναι αυτό που νομίζετε. Τι είπα? Ο Τεώστη ενώ έκανε live και περπάταγε στον δρόμο όπως κάνει πάντα, βρίσκει μια κοπέλα με ένα αδέσποτο σκυλί στον δρόμο να πέφτει. Πάει εκεί πέρα και αρχίζει τα δικά του. Α, κοίτα εδώ ένα ωραίο σκυλάκι, σαν να κουράσει και λίγο, Εν τω μεταξύ είμαι σίγουρος ότι ο Τεώστη πήγε εκεί μόνο στο σκυλάκι επειδή είχε μια κοπέλα δίπλα και έπαιζε με το σκυλάκι. Δηλαδή κάθε φορά ο Τεώστη που βλέπει κοπέλα έξω θα πάει να δοκιμάσει, ξέρω εγώ. Και όπως πάντα η κοπέλα φεύγει, όπως βλέπετε και στο βίντεο. Hello, good morning. Hello, good morning. Are you making video? Good morning, girls. Οκ, πάμε πίσω στο θέμα μας. Τέλος πάντων, συνεχίζει ο Τεώστη να λέει τις μαλακίες του, ξέρω εγώ, στο σκυλί για να πάρει λίγο προσοχή από την κοπέλα, όπως κάνει πάντα. Τι έγινε, σκυλάκι? Σκυλάκι, να σου πάρω κανένα κοντοσούβλι να φας? Δηλαδή, καταλαβαίνετε πως προσπαθεί να την πέσει στην κοπέλα με το σκυλί, ξέρεις. Και μετά από λίγο δείτε τι κάνει ο Μάν στο σκυλί. Να το χαϊδέψουμε. Το σκυλάκι. Το αρχίζει και το χαϊδεύει με το πόδι του καθυστερημένος. Ρε μάλακα Τεώστη. Εντάξει, μπορείτε να πείτε κάποιοι τώρα σιγά με το πόδι, αλλά ρε φίλε δεν το κάνεις αυτό. Δεν πας σε σκυλί και το κάνεις με το πόδι, ρε φίλε. Ή χαΐδεψε το και πλέον τα χέρια σου μετά, ή μην το χαΐδεψεις καν. Και μετά από αυτό ήταν λογικό να του την μπήκε η γκόμενα που ήταν πάνω από το σκυλί. Όχι, λίγο έτσι να το κάνω. Απλά άμα έχει τσιμπούρια με το χέρι, ναι. Όχι, έφυγε και τώρα ήρθε να μου την πει, γιατί το κάνουμε το παπούτσι. Άρα Τεώστη, ποτέ δεν θα καταλάβεις τι σου λένε. Εδώ βλέπουμε πόσο δίκιο είχε ο Καρπούζης πριν λίγες μέρες και ο Μάντνεϊ. Ειδικά ο Καρπούζης που σου την έλεγε πως δεν ακούς κανενού τη γνώμη και την κριτική. Σου λένε ρε φίλε, που είναι και η λογική ρε φίλε. Δεν πας στο σκυλί και αδέσποτο να είναι. Και εσύ πήγες με ένα σκοπό να το παίξεις λίγο, ξέρεις, την κοπέλα εκεί πέρα. Δηλαδή δεν είμαστε μαλάκες, ξέρουμε τι πήγες να κάνεις. Αν μην κοροϊδευόμαστε. Πας εκεί να το παίξεις έτσι και έτσι και πας ρε μαλάκα και το κάνεις με το παπούτσι. Δηλαδή, έλεος ρε φίλε. Και εσύ ο μαλακάς συνεχίζεις και λες ότι άκου τι είπε αυτή. Να χαϊδέψω το σκυλί, δεν αρκεί που πήγα εκεί και το χαϊδέψα. Θα μου την πει και από πάνω η ποτα. Ακούστε μετά τι λέει ο Τεώστη εντωμεταξύ. Τι άλλο θα ακούσουμε ρε φίλε? Κυριολεκτικά το σκυλί ξαπλώνει εδώ που περνάνε τα αμάξια. Και έρχεται η άλλη να με την πει γιατί το χαϊδεύω με το πόδι. Τι άλλο θα ακούσουμε ρε φίλε? Μπράβο Τεώστη, πολύ καλή λογική. Επειδή το σκυλί ήταν μέσα στο δρόμο, γιατί να μην πάω κι εγώ να το λερώσω παραπάνω με το παπούτσι μου? Τι σημασία έχει, αφού το σκυλί δεν είναι μέσα σε σκατά. Κάθεται στο πάτο που περνάνε τα αμάξια και περνάμε κι εμείς με τα παπούτσια μας. Τι θα πάθει άμα το βρωμίσω κι άλλο? Τι άλλο θα ακούσουμε ρε φίλε? Καλά σε λέγει με το πόδι, ναι. Το σκυλί ξαπλώνει στο δρόμο, αλλά μην το χαϊδεύουμε με το πόδι γιατί θα το λερώσουμε. Πώς φαίνεται φίλε ο άνθρωπος άμα δεν μεγάλωσε στο χωριό? Τεώστη, κι εγώ σε χωριό μεγάλωσα, αλλά δεν πάω στα σκυλιά και τα χαϊδεύω με τα πόδια μου. Ή χαΐδεψε το με τα χέρια σου ή μην το χαϊδέψεις καν. Όπως σου είπε και η κοπέλα και εσύ συνεχίζεις και λες στο stream σου τι μου λέει αυτή και τι μου είπε αυτή. Επιμένεις πάντα ρε φίλε. Δεν θες ποτέ να είσαι λάθος. Παραδέξου μια φορά ότι είσαι λάθος και προχώρα. Θα δεις πόσο όμορφο είναι Τεώστη. Πραγματικά, μόλις αρχίσεις να παραδέχεσαι κάποια λάθη, θα αλλάξεις σαν άνθρωπος. Συμβουλή από έναν πιο μικρό σου. Κάντε ένα subscribe επειδή είμαστε κοντά στους 20 subscribers. Κάνε και ένα like, 2 κουμπιά είναι. Και πες μου κάτω τη γνώμη σου στα σχόλια.